Είναι ο Αρτέμις και ο Ευθύμης, ηχογραφώντας ζωντανά από την γωνιά αυτή του σύμπαντος που ονομάζεται Ελλάς. Μαζί πάντα, DJ Smarty, στους ατσάλινους τροχούς. Και πάει κάπως έτσι. Είμαστε στην πρώτη γραμμή από την πρώτη στιγμή. Πρώτου οι πρώτοι MCs κάνουν την πρώτη αρχή. Πρώτου οι πρώτες συναυλίες βρουν την πρώτη σκηνή. Είχαμε δώσει φωνή και γλώσσα ελληνική. Απ' τον υπόγειο είχε βγει και έπρεπε να ακουστεί. Με μια βαλίτσα στο χέρι γιατί έπρεπε να μπλωθεί. Με γραφή τη Θεσσαλονίκη, Αθήνα, πρώτη επαφή. Είχαμε δώσει στο σκληρό πυρήνα την πρώτη μορφή. Τώρα αλλάξαν οι καιροί, το εμπορεύονται πολύ. Κάποιοι βρήκαν αφορμή να πούν πως έχουμε χαθεί. Όπως το νιώθουμε ακόμα σαν δικό μας παιδί. Κι όποτε μας χρειαστεί θα είμαστε εκεί. Γιατί νέο Ηράκλειο μεριά και αψού μεριά. Πέφτει μαρούσικη φυσιά, έχει δικά μας παιδιά. Από Ερυθρέα μεριά και Πολιτεία μεριά. Πεντέλεια καλή φιλοθέη, έχει δικά μας παιδιά. Νέα Ιωνία μεριά και Πατήσια μεριά. Και Ψελικίζη αμπελό και δικά μας παιδιά. Από Γαλάτσι μεριά και από Γαλάτσι.